πειράζει. Εδώ μας φέρει κάμερα, πάτε, εδώ είμαστε. Κοίτα εδώ, κοίτα κύριε. Εκεί κοίτα ρε, κοίτα κύριε χαμένε. Πισένα μετά. Καλά. Τώρα στον άκρη, πάνω. Έκανα τα ξάμα, τάξουν από τώρα. Χρόνια πολλά. Δήμο! Στον Αηρημίδου θα έχει τούβλα ρε. Άρα εκεί σκουλώνα, το αλμπενέτα πάνω. Πόρτα εκεί, από εκεί το αλμπενέτα, αργά. Τούβλα, δεν βλέπεις εκεί. Πάρε από εκεί 2-3. Από το άλλο κοντά. Σύρε φτιάξτε. Πήγαινε πάρε πως Καλημέρα, χρόνια πολλά. Χρόνια πολλά. Καλά, με ένα γιο. Μηνύστα πιάσα από εκεί. Άσα, από εκεί. Για να το βγω. Εντάξει. Ποιος την πήρε τη βέργα δικιά μου πέσει να πίνει ψήσω. Αυτή που τη βρήκε ο πατέρας μου. Ναι, δώσε και τους γατούλες χετόλινας γιατί είναι συντροφιά εδώ. Και κάνουν τις έντρες μέσα στο αλουμινόφερτο. Και πάντα ρίχνουμε στα κάρβουνα. Για μεζέ. Όχι, όχι, το βάλω όχι. Α, δεν περπουλάει σου αυτή. Λοιπόν, ας το λυγίσει. Τώρα, πάμε στο κοινό. Δεν τα πήγαινα, πού θα πάρει, δεν είναι. Εγώ είμαι επί της καλλιτεχνίας, έτσι. Σας το είπα αυτό για να μην παρεξηγηθούμε. Βάλτε σε ένα πιάτο αυτό. Πιάτο Τι βλέπουμε. Ναι, περδόλο, όχι, δεν είναι μόνοι. Καθένας το γλυκό κεφάλι θα είστε μόνος εκεί πέρα. Έξω, εντάξει. Τώρα τι μας κοιτά, άντρα.